σε μια γλώσσα που κανένα ανθρώπινο μάτι δεν έχει δει ποτέ ξανά, γεμάτο αλόκοτες εικόνες. Φυτά που μοιάζουν με εφιάλτες βοτανολόγου, αφού δεν υπάρχουν πουθενά στη φύση. Αστρονομικά διαγράμματα που δεν ταιριάζουν με κανένα γνωστό ηλιακό σύστημα. Και μυστηριώδεις, γυμνές γυναικείες φιγούρες που κολυμπούν σε πράσινες δεξαμενές, συνδεδεμένες με έναν λαβύρινθο από σωλήνες. Οι καλύτεροι κρυπτογράφοι του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ίδιοι άνθρωποι που έσπασαν τον κώδικα ενίγμα των Ναζί, το μελέτησαν και απέτυχαν. Γλωσσολόγοι αφιέρωσαν τη ζωή τους σε αυτό και κατέληξαν στην τρέλα. Υπερυπολογιστές και συστήματα τεχνητής νοημοσύνης το ανέλυσαν εκατομμύρια φορές, μόνο για να βγάλουν το συμπέρασμα ότι κρύβει ένα αληθινό μήνυμα. Κανείς όμως δεν το έχει αποκωδικοποιήσει. Ούτε μία λέξη. Αυτό είναι το χειρόγραφο Voynich. Δεν είναι απλώς ένα παλιό κείμενο. Είναι μια πρόκληση προς την ίδια την ανθρώπινη νοημοσύνη. Και ίσως το μεγαλύτερο, πιο επίμονο και απόλυτα άλυτο μυστήριο της ιστορίας μας. Για να κατανοήσουμε το μέγεθος του μυστηρίου, πρέπει να γυρίσουμε στο 1912. Ο Wilfrid Voynich, ένας Πολωνός έμπορος σπάνιων βιβλίων και πρώην επαναστάτης, βρίσκεται στη Βίλα Μοντραγκόνε, ένα Ιταλικό κολέγιο Ιησουητών κοντά στη Ρώμη. Οι μοναχοί χρειάζονται χρήματα και του επιτρέπουν να αγοράσει μυστικά κάποια από τα παλιά τους βιβλία. Ανάμεσα σε κλασικούς τόμους, ο Voynich τραβάει ένα μικρό ταλαιπωρημένο βιβλίο, διαστάσεων μόλις 23 επί 16 εκατοστά. Το ανοίγει και ο κόσμος του αλλάζει για πάντα. Το βιβλίο μετράει 240 σελίδες από εξαιρετικής ποιότητας περγαμηνή. Ο Voynich ξοδεύει το υπόλοιπο της ζωής του προσπαθώντας να αποδείξει τι είναι. Το ονομάζει με το επίθετό του και από εκείνη τη στιγμή το χειρόγραφο γίνεται ο απόλυτος γρίφος της επιστήμης. Αλλά ας μιλήσουμε με δεδομένα. Τι έδειξε η σύγχρονη επιστήμη όταν το έβαλε στο μικροσκόπιο? Το 2009, το Πανεπιστήμιο της Αριζόνα πήρε μικρά δείγματα από τις σελίδες του για ραδιοχρονολόγηση με άνθρακα 14. Το αποτέλεσμα σόκαρε τους πάντες. Το δέρμα των ζώων, από το οποίο φτιάχτηκαν οι σελίδες, χρονολογείται μεταξύ 1404 και 1438, στις αρχές του 15ου αιώνα, την εποχή της πρώιμης αναγέννησης. Η ανάλυση του μελανιού έδειξε ότι δεν προσθέθηκε αργότερα. Είναι μελάνι από κικίδια βελανιδιάς, τυπικό εκείνης της περίοδου. Άρα το βιβλίο είναι αυθεντικό. Δεν είναι μία σύγχρονη φάρσα. Αλλά εδώ έρχεται το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο. Αν κοιτάξεις προσεκτικά τις 240 σελίδες, δεν υπάρχει ούτε ένα λάθος. Σε ολόκληρο το βιβλίο δεν υπάρχει ούτε μία διαγραμμένη λέξη, ούτε ένα σημείο όπου ο συγγραφέας σταμάτησε να σκεφτεί, έκανε λάθος και το διόρθωσε. Το κείμενο ρέει με την ταχύτητα και την αυτοπεποίθηση κάποιου που γράφει στη μητρική του γλώσσα. Πώς μπορείς να γράψεις 240 σελίδες μιας πολύπλοκης, άγνωστης γλώσσας, χωρίς κανένα λάθος? Το βιβλίο δεν εμφανίστηκε μαγικά το 1912. Είχε ήδη ένα σκοτεινό ταξίδι. Μέσα στο εξώφυλλο, ο Voynich βρήκε ένα ξεθοριασμένο γράμμα, χρονολογημένο το 1065. Αυτό το γράμμα είναι ο μύτος της Αριάδνης. Σύμφωνα με ιστορικά αρχεία, ο πρώτος γνωστός ιδιοκτήτης του χειρογράφου ήταν ο αυτοκράτορας της Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, Ροδόλφος ο Βίπρατα, στα τέλη του 10ου αιώνα. Ο Ροδόλφος ήταν αιμονικός με τον αποκρυφισμό, την αλχημία και τα μυστικά του σύμπαντος. Αγόρασε το βιβλίο για 600 χρυσά δουκάτα, μία αμύθιτη περιουσία για την εποχή, πιστεύοντας ότι ήταν έργο του Ρότζερ Μπέικον, ενός θρυλικού φιλόσοφου και μάγου του 13ου αιώνα. Από το παλάτι της Πράγας, το βιβλίο πέρασε στα χέρια αλχημιστών και φαρμακοποιών. Κάποια στιγμή έφτασε στον Αθανάσιους Κίρχερ, τον διασημότερο λόγιο της Ευρώπης του 17ου αιώνα, τον άνθρωπο που είχε, εσφαλμένα, ισχυριστεί ότι αποκρυπτογράφησε τα αιγυπτιακά ιερογλυφικά. Οι προηγούμενοι ιδιοκτήτες οικέτευαν τον Κίρχερ να το διαβάσει. Εκείνος το πήρε, το έβαλε στα αρχεία του και προφανώς τα παράτησε. Το βιβλίο έμεινε κλειδωμένο στο σκοτάδι, ξεχασμένο για 290 ολόκληρα χρόνια, μέχρι που ο Voynich το έφερε ξανά στο φως.
Μια κάψουλα χρόνου που ταξίδεψε από τα χέρια αυτοκρατόρων στα χέρια ιερέων και τελικά στο διαδίκτυο. Τι ακριβώς δείχνει όμως αυτό το χειρόγραφο? Το βιβλίο δεν είναι ένα ενιαίο κείμενο. Χωρίζεται σε 6 διακριτές, αλόκοτες ενότητες. Η πρώτη ενότητα, το βοτανολογικό χάος, πιάνει το μισό βιβλίο. Εκατοντάδες σχέδια φυτών, με λεπτομερείς ρίζες, πολύχρωμα άνθη και περίπλοκα φύλλα. Μοιάζει με κλασικό εγχειρίδιο βοτανολογίας του Μεσαίωνα. Το τεράστιο πρόβλημα, σχεδόν κανένα από αυτά τα φυτά δεν ταυτοποιείται. Κάποια μοιάζουν με κολάζ, οι ρίζες ενός φυτού, ενωμένες με τα φύλλα ενός άλλου και το άνθος ενός τρίτου, σαν κάποιος να περιέγραφε τη χλωρίδα ενός άλλου πλανήτη. Η δεύτερη ενότητα, η αστρονομία. Εδώ το μυαλό αρχίζει να θολώνει. Αναδιπλούμενες σελίδες, κάποιες φτάνουν το μισό μέτρο, γεμάτες με κυκλικά διαγράμματα. Ήλοι, φεγγάρια και σύμβολα που μοιάζουν με τα γνωστά ζώδια, αλλά περιτριγυρισμένα από δεκάδες μικροσκοπικές γυναικείες μορφές που κρατούν αστέρια με λουριά. Η τρίτη ενότητα, το βιολογικό μυστήριο. Αυτή είναι η πιο διάσημη και διαβόητη ενότητα. Δεν υπάρχουν πια φυτά. Μόνο δεκάδες μικροσκοπικές, γυμνές γυναίκες με φουσκωμένες κοιλιές που κάνουν μπάνιο μέσα σε πολύπλοκα δίκτυα από πράσινες και μπλε δεξαμενές. Οι δεξαμενές ενώνονται με σωλήνες που μοιάζουν ύποπτα με ανθρώπινα αιμοφόρα αγγεία, εντεράκια ή αποστακτήρια αλχημίας. Τι κάνουν αυτές οι γυναίκες? Είναι ιατρικό κείμενο για την αναπαραγωγή. Είναι αλχημική μεταφορά. Κανείς δεν ξέρει. Ακολουθεί μια ενότητα κοσμολογίας με παράξενα γεωγραφικά σχήματα, ένα φαρμακευτικό τμήμα με βάζα και ρίζες και τέλος δεκάδες σελίδες γεμάτες μόνο με κείμενο και μικρά αστέρια στα περιθώρια. Πιθανότατα συνταγές. Όλα αυτά τα σχέδια είναι χρωματισμένα πρόχειρα, αλλά το κείμενο δίπλα τους. Το κείμενο είναι ένα αριστούργημα. Ας μιλήσουμε για τη γλώσσα. Οι ερευνητές την ονομάζουν Voynich. Αποτελείται από περίπου 25 με 30 χαρακτήρες. Γράφεται από τα αριστερά προς τα δεξιά. Δεν υπάρχουν σημεία στίξης. Καθόλου τελείες, καθόλου κόμματα. Θα μπορούσε κάποιος να πει «είναι απλά τυχαίες μουτζούρες ενός τρελού». Εκεί ακριβώς παρεμβαίνουν τα μαθηματικά για να μας στοιχιώσουν. Το 1940 ανακαλύφθηκε ο νόμος του Ζιπφ. Ένας στατιστικός κανόνας που αποδεικνύει ότι σε κάθε φυσική ανθρώπινη γλώσσα η πιο συχνή λέξη εμφανίζεται ακριβώς τις διπλάσιες φορές από τη δεύτερη πιο συχνή, τις τριπλάσιες από την τρίτη και ούτω καθεξής. Αν γράψεις τυχαία γράμματα στο πληκτρολόγιο, ο νόμος του Ζιπφ δεν εφαρμόζεται. Το χειρόγραφο Voynich ακολουθεί τέλεια τον νόμο του Ζιπφ. Η δομή του κειμένου έχει την εντροπία και τον ρυθμό μιας αληθινής φυσικής γλώσσας. Πώς θα μπορούσε ένας πλαστογράφος του 1920 να δημιουργήσει ψεύτικο κείμενο που υπακούει σε έναν εξαιρετικά πολύπλοκο στατιστικό νόμο, ο οποίος ανακαλύφθηκε 500 χρόνια αργότερα? Είναι αδύνατον. Κι όμως, η γλώσσα αυτή συμπεριφέρεται αλόκοτα. Οι λέξεις επαναλαμβάνονται με τρόπο που δεν κάνουμε ποτέ εμείς. Φανταστείτε να διαβάζετε μια πρόταση που λέει «Το δέντρο είναι πράσινο». Στο Voynich, τέτοιες επαναλήψεις ίδιων λέξεων, 3 και 4 φορές στη σειρά, είναι συνηθισμένες. 100 χρόνια απεγνωσμένης έρευνας έχουν γεννήσει αμέτρητες θεωρίες. Θεωρία 1. Είναι κρυπτογραφημένο μυστικό. Κάποιος, ίσως μια μυστική σέκτα, όπως η Καθαρή ή η πρώιμη Ροδόσταυρη, είχε επικίνδυνες γνώσεις, βοτανολογικές ή ιατρικές, που η ιερά εξέταση θα θεωρούσε αίρεση. Για να μην καούν στην πυρά, κρυπτογράφησαν τη γνώση τους. Αν ισχύει αυτό, ο δημιουργός του ήταν μια κρυπτογραφική ιδιοφυΐα, πολύ μπροστά από την εποχή του. Θεωρία 2. Η θεωρία της Κεντρικής Αμερικής. Μερικοί βοτανολόγοι, όπως οι Τάκερ και Τάλμπερτ, ισχυρίστηκαν πρόσφατα ότι τα φυτά δεν είναι φανταστικά, αλλά ηθαγενή είδη του Μεξικού. Υποστηρίζουν ότι το βιβλίο γράφτηκε στη γλώσσα Νάχουατλ των Αζτέκων. Μια θεωρία συναρπαστική που όμως σκόνταψε στη ραδιοχρονολόγηση. Το βιβλίο γράφτηκε 70 χρόνια πριν ο Κολόμβος ανακαλύψει την Αμερική. Θεωρία 3. Η απόλυτη απάτη.
Το 2003, ο ερευνητής Gordon Ragg απέδειξε ότι, χρησιμοποιώντας ένα εργαλείο κρυπτογράφησης της αναγέννησης που λέγεται σχάρα του Καρντάνο, μπορείς να παράγεις κείμενο που μοιάζει με το Voynich. Πιστεύει ότι κάποιος έξυπνος απατεώνας έφτιαξε το βιβλίο αποκλειστικά για να εξαπατήσει τον πλούσιο αυτοκράτορα Ροδόλφο και να του πάρει τα λεφτά. Θεωρία 4. Η απάντηση της τεχνητής νοημοσύνης. Το 2018, ερευνητές στον Καναδά έβαλαν τεχνητή νοημοσύνη να μάθει 380 διαφορετικές γλώσσες και της έδωσαν το χειρόγραφο. Η AI κατέληξε ότι το κείμενο είναι πιθανότατα εβραϊκά, γραμμένα με αναγραμματισμούς. Η μηχανή μάλιστα μετέφρασε την πρώτη πρόταση. Η ιέρια έκανε συστάσεις στον ιερέα, στον άνθρωπο του σπιτιού, σε εμένα και στους ανθρώπους. Η κοινότητα των κρυπτογράφων, ωστόσο, απέρριψε την ανακάλυψη ως στατιστική αυταπάτη του αλγορίθμου. Κάθε χρόνο, τουλάχιστον 2 άνθρωποι βγαίνουν στις ειδήσεις ισχυριζόμενοι ότι έστπασαν τον κώδικα Voynich. Λίγους μήνες μετά, οι θεωρίες τους καταρρέουν υπό το βάρος της ακαδημαϊκής κριτικής. Σήμερα, το χειρόγραφο Voynich φυλάσσεται με ασφάλεια στη βιβλιοθήκη σπάνιων βιβλίων και χειρογράφων Beinecke στο Πανεπιστήμιο του Yale, καταλογογραφημένο απλά ως MS408. Είναι πλήρως ψηφιοποιημένο και διαθέσιμο δωρεάν online. Μπορείτε να το κατεβάσετε σήμερα κιόλας και να δοκιμάσετε την τύχη σας. Αλλά προσέξτε, το βιβλίο αυτό έχει μία παράξενη δύναμη. Ονομάζεται η κατάρα του Voynich. Όχι μία μαγική κατάρα, αλλά ψυχολογική. Ακαδημαϊκοί κατέστρεψαν τις καριέρες τους, ερασιτέχνες έχασαν τον ύπνο τους και αφιέρωσαν δεκαετίες από τη ζωή τους κυνηγώντας φαντάσματα μέσα σε αυτές τις σελίδες. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι φτιαγμένος να βρίσκει μοτίβα. Όταν δεν μπορεί να τα βρει, βραχικυκλώνει. Ποιος το έγραψε? Μια ξεχασμένη ιδιοφυΐα, μια μυστική αδελφότητα γυναικών, ένας απατεώνας που γελάει μαζί μας, εδώ και 600 χρόνια. Ζούμε στην εποχή της απόλυτης πληροφορίας. Σπάμε τον κώδικα του DNA, βλέπουμε στα πέρατα του σύμπαντος με τηλεσκόπια και φτιάχνουμε μηχανές που σκέφτονται. Κι όμως ένα μικρό βιβλίο από περγαμηνή μεγέθους τσέπης, γραμμένο με φτερό και μελάνι, στέκεται εκεί και μας ηρωνεύεται, αποδεικνύοντας μας ότι ίσως δεν τα ξέρουμε όλα. Αυτό ήταν το χειρόγραφο Voynich, το μεγαλύτερο άλυτο ένιγμα του κόσμου. Εδώ στο Eunoia πιστεύουμε ότι ο κόσμος είναι γεμάτος σκιές, ιστορίες που περιμένουν να υποθούν και μυστήρια που αρνούνται να ξεχαστούν. Αν σου αρέσει να εξερευνάς το άγνωστο μαζί μας, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτα το καμπανάκι για να μην χάσεις το επόμενο ταξίδι. Είμαστε το Eunoia. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάσαι να αμφισβητείς τα πάντα.